Πάμε κατευθείαν στη συζήτησή μας, γιατί έχει πολύ πολύ μεγάλη σημασία. Έχουμε μαζί μας την κυρία Κωνστάντσα Ίτσελ, η οποία είναι Διευθύντρια του Μουσείου στο Σπίτι της Ευρωπαϊκής Ιστορίας στις Βρυξέλλες, και την Γιώχανα Ούρμπανεκ, η οποία είναι επιμελήτρια της έκθεσης που από σήμερα το βράδυ θα φιλοξενείται στο Τελόγλιο. Good morning. Thank you very much for being here, Costanza and Johanna. Thank you very, very much. It's an honor for us to have you here in Thessaloniki and of course in Dion Tileorasi. Ευχαριστήσαμε πάρα πολύ τις κυρίες που είναι εδώ μαζί μας. So, Costanza, you are the director of the House of European History and you are here in Thessaloniki. Tell us a small, what do you think about Thessaloniki? And this exhibition being here. Ρωτάμε την κυρία Κωνστάντσα Ίτσελ, η οποία είναι η διευθύντρια του μουσείου, ένα πρωτοσχόλιο στη Θεσσαλονίκη. Good morning and thank you very much to Dion TV for having invited us. It's a big honor to be here. Mm-hmm. I'm very touched today. I'm very pleased today because we have a European museum. We have created a European museum 7 years ago. Today we open our first touring exhibition, so we really go to Europe and we start in Greece, from which so many phenomena in European history also started. Mm-hmm. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ χαρούμενη η κυρία Κωνστάντσα Ίτσελ που είναι μαζί μας σήμερα ως διευθύντρια του μουσείου. Καταρχάς να πούμε ότι είναι ένα μουσείο το οποίο ιδρύθηκε πριν από 7 χρόνια στις Βρυξέλλες, αλλά έχουμε την τιμή ως πόλη να είναι η πόλη από την οποία ξεκινάει η πρώτη περιοδία του μουσείου με μια έκθεση, οπότε είναι πολύ πολύ σημαντικό γιατί η Ευρώπη, ούτως ήθεσε, η Ελλάδα ούτως έλος έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό. So, Johanna, the name, the title of the exhibition is Fake or Real. Λοιπόν, το όνομα της έκθεσης, ο τίτλος της έκθεσης είναι Fake ή πραγματικότητα, θα μας πει. What are we going to see here? Τι βλέπουμε? Actually, the title is a sort of a play of words. Mm-hmm. So, it can be read Fake for Real or Fake or Real. So, mm-hmm. Fake for real means a forgery. This is what we are talking about, mm-hmm. Many forgeries really try and are very successful, mm-hmm. in coming as a real thing, mm-hmm. Mm-hmm. And it needs a lot of knowledge to debunk them. Mm-hmm. Λοιπόν, μας λέει ότι υπάρχουν δύο, είναι ένα λογοπαίγνιο ο τίτλος της έκθεσης. Είναι fake for real ή fake or real. Δηλαδή, το οποίο σημαίνει το εξής, ότι ειδικά στο πρώτο είναι ο τρόπος, είναι η ουσία της παραποίησης ενός γεγονότος και είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνει η παραποίηση ενός γεγονότος και επίσης χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη γνώση ώστε να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε την αλήθεια από το ψέμα. Mm-hmm. It was difficult. What was the idea for the museum to have this kind of exhibition? Ρωτάμε την κυρία Κωνστάντσα, ποια ήταν η ιδέα, πώς προέκυψε η ιδέα για μια τέτοιου είδους έκθεση. Mm-hmm. We have a museum of 19th and 20th century European history, mm-hmm. and so it's very important that what we do is relevant for people's lives today. So our temporary exhibitions go into different topics, mm-hmm. and we showed this temporary exhibition in our museum in Brussels some years ago, mm-hmm. and then we decided because of the actuality of the topic of disinformation, mm-hmm. and fake news that it would be a good exhibition to tour through Europe. Mm-hmm. Λοιπόν, είναι ένα μουσείο το οποίο ασχολείται με θέματα τα οποία αφορούν τον 19ο και τον 20ο αιώνα και κυρίως της ευρωπαϊκής ιστορίας. Άρα λοιπόν είχε πάρα πολύ σημασία να έρχονται σε επαφή ο κόσμος, όσοι οι επισκέπτες του μουσείου του σπιτιού στις Βρυξέλλες με θέματα τα οποία αφορούν τη ζωή μας, την καθημερινότητά μας. Άρα λοιπόν αυτό το θέμα από μόνο του είναι στην επικαιρότητα. Άρα λοιπόν τα fake news είναι και γι' αυτό έγινε αυτή η έκθεση. Something more about this the idea?
Yes, so Jonna will talk more about the exhibition, but perhaps about the museum, the approach of the museum. It's European throughout, so we have a European team. We have 21 nationalities in the team for the moment. We have also a collection brought together from different museums in Europe and also from Greece. We have many lenders in Greece, many lending museums in Athens and also one in Thessaloniki. We want to talk to European audience, which is why we want to be in other places than in Brussels. Μάλιστα. Λοιπόν, μας είπε ότι υπάρχει μια στο μουσείο δουλεύουν άνθρωποι από 21 διαφορετικές εθνότητες. Ακριβώς είναι ένα ευρωπαϊκό μουσείο. Αυτό είναι το θέμα που ασχολείται με την ευρωπαϊκή ιστορία. Υπάρχουν συλλογές από όλα τα κράτη-μέλη της Ευρώπης και βεβαίως υπάρχουν πολλά θέματα τα οποία αφορούν και εκθέματα από την Ελλάδα, τόσο από τη Θεσσαλονίκη όσο και από την Ελλάδα. Και στόχος είναι αυτός ακριβώς. Να μιλήσουν μέσω των εκθεμάτων στην Ευρώπη, να μιλήσουν για τα ευρωπαϊκά θέματα, για αυτά τα οποία μας ενδιαφέρουν. So, Johanna, what are we going to see in the exhibition? We will see more than 16 stories about famous, important fakes, forgeries, pieces of disinformation. And we will learn how and why they were created, their impact and how they were debunked. Μάλιστα, υπάρχουν, θα δούμε μέσα στις 16 διαφορετικές ιστορίες σημαντικές της ευρωπαϊκής ιστορίας. Θα δούμε μέσα το πώς, το με ποιους τρόπους κατάφεραν αυτές οι ιστορίες να καταρχάς να γίνουν ιστορίες ψεύτικες ή μη και να βεβαίως θα δούμε και τον αντίκτυπο που είχαν αυτές οι ιστορίες στην ιστορία, στην διαμόρφωση της ιστορίας του των κρατών τους. There we are going to see also the Dreyfus case. Yes. Ένα από τα πιο σημαντικά είναι και την υπόθεση Dreyfus. And what can we say about it? Both of you, I think you can answer these questions. Constanza, would you like to start? Yeah, it's a very important case of debunking forgery from the 19th century. It's what you will see in the exhibition is actually examples from across Europe, and so they can learn, they can talk to each other, they can inform each other. Λοιπόν, θα δούμε και βεβαίως η υπόθεση Dreyfus ήταν μία από τις σημαντικότερες υποθέσεις που αυτό ακριβώς έδειξαν τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να παραποιηθεί ένα γεγονός και βεβαίως θα δούμε και στοιχεία και από την Ευρώπη και πώς αλληλεπίδρασαν αυτά σε έναν διάλογο μεταξύ τους. And also very interesting objects, I hope, for our visitors. We will show the original newspaper with the article by Emile Zola called J'accuse, so I accuse, denouncing the whole fabrication of this case. Λοιπόν, επίσης θα δούμε πολλά εκθέματα αλλά και πολλές εφημερίδες και βεβαίως θα δούμε και το περίφημο άρθρο του Εμίλ Ζολά, το «Κατηγορώ», το οποίο ήταν και η αφορμή για όσους δεν το γνωρίζουν να αλλάξει και να αποδοθεί επιτέλους δικαιοσύνη στον Dreyfus. Και βεβαίως πώς ακριβώς έγινε και πώς ακριβώς αποδίθηκε, αποκαταστάθηκε η αλήθεια σε όλη αυτή την ιστορία. So we are going to have exhibitions from in the exhibition you can see some objects from the Roman Empire till today. Θα δούμε στην έκθεση εκθέματα από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μέχρι σήμερα. Είναι η ερώτηση. Yes, that's true. The oldest object in the exhibition comes from ancient Rome, and it's a very interesting small object, a coin. That show the case of damnatio memoriae, so the idea of erasing someone's deeds and whole biography from history. Λοιπόν, όντως το πιο παλιό είναι προέρχεται από την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Είναι ένα νόμισμα το οποίο βεβαίως ακριβώς δείχνει το πώς είναι δυνατόν κάποιος να παραγράψει ή να αλλάξει εντελώς τα δεδομένα και να εξαφανίσει τα στοιχεία του. Okay, so I think that a very important part of the
exhibition is the interaction section. Okay. Ρωτάμε ότι εκτιμούμε ότι ένα από τα πιο σημαντικά και ενδιαφέροντα πράγματα στην έκθεση είναι το σημείο της αλληλεπίδρασης. What are we seeing there? Τι βλέπουμε εκεί? Mm-hmm. Yes, it was very, very important for us not only to let our visitors see, mm-hmm. but also we would like them to be active, to, mm-hmm. to play. The exhibition is also entertainment that helps information to go through. Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ σημαντικό για τους ανθρώπους οι άνθρωποι που θα την επισκεφθούν, οι επισκέπτες της έκθεσης, όχι μόνο να τη δουν, αλλά και να αλληλεπιδράσουν, να δραστηριοποιηθούν οι ίδιοι. Άρα λοιπόν, μέσα από μια έκθεση είναι και ψυχαγωγία, άρα λοιπόν, που βοηθάει στην περαιτέρω γνώση. So what are we going to see there in this part? Τι θα δούμε σε εκείνη την περίοδο, σε εκείνο το σημείο? Mm-hmm. There are plenty of games, mm-hmm. There are plenty of films, sometimes very beautiful. Our multimedia company Shosho, that mm-hmm. accompanied us on this journey, made beautiful films in which frescoes are coming alive. Mm-hmm. Stories from old newspapers are coming alive, mm-hmm. and what used to be just an image is moving. Μάλιστα, υπάρχουν πολλά παιχνίδια, υπάρχουν διάφορα φιλμ και βεβαίως υπάρχει όλη αυτή η προσπάθεια που έγινε από την εταιρεία που είναι μαζί του στα ό,τι αφορά τα μέσα και τα multimedia, τα οποία στην ουσία έδωσαν ζωή σε όλα αυτά τα εκθέματα τα οποία μπορεί κανείς να δει και να τα ανακαλύψει. Costanza, you told us earlier that it's the first time that the exhibition comes out of Brussels. Mm-hmm. How do you think about this, and what are the countries that this exhibition will go afterwards? Μας είπε πριν η Κωνσταντζά ότι είναι η πρώτη φορά που το μουσείο βγαίνει εκτός Βρυξελών. Πώς αισθάνεται γι' αυτό, και ρωτάμε επίσης και ποιες είναι οι υπόλοιπες χώρες που θα επισκεφθούν. Yes, so when we were founded, we opened in 2017, we were asked to be there for all Europeans of all walks of life, and of course, mm-hmm. Europe is huge, and we start to tour the exhibition here in Greece, and then it will go to Bulgaria, then mm-hmm. So in July, then to Hungary, then to mm-hmm. Romania, also to Sweden. And we are looking for other venues in other countries. Ah, for the moment. So it's so the three, the four are sure, and then we are looking still for museums which would be interesting. Μάλιστα. Όταν το ξεκίνησαν το μουσείο πριν από μερικά χρόνια, 2007, ήταν αυτός ο σκοπός να αφορά όλους τους πολίτες, όλους τους Ευρωπαίους πολίτες, κάθε ηλικίας, κάθε φάσματος, για όλους. Άρα λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη φορά που βγαίνει εκτός και θα πάει σίγουρα στην Βουλγαρία, στην Ουγγαρία, στη Ρουμανία και στη Σουηδία, και βεβαίως είναι ανοιχτό το μουσείο για να μπορέσει να επισκεφτεί και άλλες χώρες και άλλες πόλεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Did you choose this year, because also it's a European election year, ρωτάμε αν επιλέξανε αυτή τη χρονιά και επειδή είναι και μια χρονιά εκλογική για την Ευρώπη. We didn't choose the year because we just started when we were ready, but it's very relevant indeed. Mm-hmm. I mean, this is a super election year. 2 billion people will vote worldwide. And of course, it's also the elections to the European Parliament, which is our funding institution. Mm-hmm. And disinformation is a big issue, because voters should take an informed choice. Mm-hmm. So they should be critical about the sources they use and about the news that they get, and see if they are really correct. Facts should be checked. So it's relevant, but it's mm-hmm. we will continue in 2025. So we're not mm-hmm. we're not specifically linked to this year. Mm-hmm. Λοιπόν, δεν έγινε δεν το επέλεξαν τη συγκεκριμένη χρονιά, αλλά είναι μια πολύ σχετική χρονιά, υπό την έννοια ότι σε αυτό το χρονικό διάστημα, σε αυτή το 2024, 2 δισεκατομμύρια άνθρωποι θα ψηφίσουν, και βεβαίως είναι και για την Ευρώπη πολύ σημαντική χρονιά. Είναι η χρονιά που θα εκλεγούν τα μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, το οποίο είναι και ο χορηγός κατά κάποιο τρόπο του σπιτιού της ευρωπαϊκής ιστορίας. Άρα λοιπόν έχει πολύ μεγάλη σημασία ο Ευρωπαίος πολίτης να είναι πολύ καλά ενημερωμένος, να μπορεί να ξεχωρίσει τι είναι το πραγματικό και τι είναι το ψεύτικο, να έχει απόλυτη γνώση για όλα όσα συμβαίνουν. Οπότε είναι σχετικό, όχι όμως δεν έγινε εξ
Ινστιτούτου. Εξάλλου, η έκθεση θα συνεχιστεί και στη διάρκεια του 2025, άρα δεν είναι θέμα, δεν έγινε σκόπιμα, αλλά είναι σε απόλυτη συνέχεια. Do you think, Johanna, that the truth is in danger in Europe and all over the world? Ρωτάμε τη Johanna. Of course, this question is also for you, Κωνστάντσα. Αν πραγματικά απειλείται η αλήθεια στις μέρες μας. Yes, that's a feeling for many people, many intellectuals. Mm-hmm. It's true that with social media, with artificial intelligence, with deepfake emerging, there are more and more threats that actually are challenging our ability to know what's real and what's fake. Ναι, είναι μέσα για πάρα πολλούς και κυρίως διανοούμενους. Υπάρχει αυτός ο κίνδυνος. Εκτιμάει η Johanna Urbanek ότι και ειδικά και με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και με την τεχνητή νοημοσύνη και με τα deepfake, όλα όσα συμβαίνουν και μπορούν να επιδράσουν στην ζωή μας, υπάρχουν ακόμη περισσότερες απειλές που απειλούν την ικανότητά μας να μπορούμε να διακρίνουμε την πραγματικότητα από την αλήθεια. Κωνστάντσα, you want to continue? I just wanted to add that the aim of the exhibition is actually also to show something more, to show that every era in history had its challenges. So it's not that we are living in a time that we are afraid of things that were never raised in the past. Printing revolution in the 15th and 16th century brought exactly the same problems. And even we show it in a famous quote by Erasmus that says that, in the world, every profession needs training. So if you want to be a baker, you need to train. Mm-hmm. And now, he was underlining, everyone can print whatever one wants. Mm-hmm. And isn't it similar to what we hear about social media today? Mm-hmm. Μάλιστα, και μάλιστα προσθέτει η Johanna Urbanek ότι ένας από τους σκοπούς της έκθεσης είναι ακριβώς να δείξει ότι δεν είναι μόνο η σημερινή εποχή που έχει αυτήν την πρόκληση που αντιμετωπίζει αυτό το θέμα μεταξύ της παραποίησης των γεγονότων και της πραγματικότητας. Αυτό ήταν κάτι το οποίο συνέβη σε κάθε ιστορική στιγμή και μάλιστα υπάρχει εκθέματα από το 15ο και 16ο αιώνα στην σαφά τα οποία θα δούμε, τα οποία λένε αυτό ακριβώς το πράγμα. Και μάλιστα υπάρχει μέσα και ένα σημείο στο οποίο και μάλιστα ανέφερε και τον Έρασμο, ο οποίος αναφέρει την ίδια ακριβώς προβληματική από με τη στιγμή που εμφανίστηκε, που ανακαλύφθηκε η τυπογραφία. Και μάλιστα είπε ότι ο Έρασμος ότι σε εκείνη την φάση ο κάθε ένας ο οποίος μπορεί να γίνει κάτι μέσα από την εκπαίδευση. Άρα λοιπόν ο Φούρναρης μαθαίνει να ψήνει ψωμιά, να παράγει το ψωμί. Αυτός ο οποίος τυπώνει μπορεί να γίνει ο καθένας. Άρα λοιπόν μπορεί να τυπώσει ο καθένας ουσιαστικά ό,τι θέλει. Κωνστάντσα. Yes, this was also one of the fascinating findings, I think, of the research that historians did for this exhibition and also for our audience in Brussels. Mm-hmm. How much can be faked and how much has been faked throughout the centuries, not only through print but also art. So Teloglion is organizing another exhibition close to that about art forgery. Mm-hmm. Travel accounts, for example, that nobody would think that they could be faked. So what we also develop events and learning programs next to these exhibitions, and we had events, for example, when we ran the exhibition in Brussels, mm-hmm. with neurobiologists who asked, but why are human brains so easy to deceive, and why is there this almost this readiness for human beings to be deceived and of course to deceive each other. Mm-hmm, μάλιστα. Επίσης, η Κωνσταντσα Έλσα, η διευθύντρια του Μουσείου στις Βρυξέλλες, μας λέει ότι μέσα από την έρευνα θέλανε αυτό ακριβώς να αποδείξουν, ότι υπάρχουν οι δυνατότητες να γίνει και με άλλους τρόπους, και βεβαίως αναφέρθηκε στον τρόπο με τον οποίο και η τέχνη έχει τη δυνατότητα να αλλάξει τα δεδομένα. Και βεβαίως δίπλα στην έκθεση από το Σπίτι της Ευρωπαϊκής Ιστορίας στο Τελόγλιο υπάρχει κάποια άλλη και ακόμα μια έκθεση
που ακριβώς πραγματεύεται αυτό το θέμα, την τέχνη και την παραποίηση των γεγονότων. Και επίσης υπάρχουν, κανένας δεν περίμενε ότι θα μπορούσε κάποιος να παραποίησει τις ταξιδιωτικά έγγραφα, και όμως και αυτό γίνεται και φαίνεται μέσα από τις εκθέσεις. Και επίσης αναφέρει ότι και στη διάρκεια της παραμονής της εκθέσης αυτής στις Βρυξέλλες έγιναν πολλές παράλληλες εκδηλώσεις και συνέδρια και συζητήσεις, και μάλιστα σε ένα από αυτά ήταν καλεσμένοι νευροβιολόγοι, οι οποίοι ακριβώς προσπαθούσαν να απαντήσουν στο ερώτημα γιατί ο ανθρώπινος νους θέλει αυτό ακριβώς να κάνει, και να παραποιήσει, και είναι πολύ πολύ εύκολο και να γελαστεί από κάτι άλλο. Was it an answer? Ρωτάω αν βρέν, υπήρχε κάποια απάντηση σε αυτό. An answer to this question? Well, you find answers in books by people like Kahneman, for example, who speaks about the biases that the human brain can have in mm-hmm. a perception that there are several types of biases in the human brain, or even sometimes the wish to be deceived, mm-hmm. that reality should be more beautiful than it is. So yeah, there are lots of answers, but how to work against it, we developed educational methods as well. Λοιπόν, επίσης μας είπε ότι υπάρχουν πολλές λύσεις σε πάρα πολλά βιβλία, και βεβαίως το θέμα είναι ότι υπάρχει πάντοτε και η ανάγκη των ανθρώπων να δουν πιο ωραία την πραγματικότητα, και κάτι βεβαίως το οποίο μπορείς να το ψάξει κάποιος και να το δει μέσα στα βιβλία. Το σκοπός όμως είναι επίσης να μάθουμε και τους τρόπους που μπορούμε να κάνουμε το αντίθετο, και αυτό γίνεται και μέσα από την έρευνα και μέσα από τον από το διάλογο. Something about the era of post-truth, because it's also something really important during the exhibition. Ένα από τα σημαντικά θέματα τα οποία αναπτύσσονται στην έκθεση είναι και η εποχή της μετά-αλήθειας. Ρωτάμε τι ακριβώς είναι αυτό. Mm-hmm. Of course, this is a very important part of our exhibition, because it's easy to talk about history only, but we need to address what is happening now. And thus, the exhibition involves a very, very interesting, we hope, mm-hmm. Interactive space that uncovers different problems of disinformation and disinformation campaigns today. Mm-hmm. So, through interactives, mostly games and videos, our visitors can see how troll farms function. Mm-hmm. They can see the problem of filter bubble in social media, and mm-hmm. Similar phenomena as Constanza described before. Μας επίσης είναι πολύ σημαντικό, είναι το σημαντικό τμήμα της εκθέσης αυτής, γιατί είναι πολύ εύκολο να μιλάμε για την ιστορία και το πώς με αποτέλεσμα φάνηκε αυτό μέσα από τα γεγονότα. Ωστόσο όμως, το τώρα στο τώρα τι γίνεται, υπάρχει λοιπόν μια πολύ σημαντική και πολύ ενδιαφέρουσα πολύ ενδιαφέρον διαδραστικός χώρος, όπου εκεί δίνεται η διαφορά ανάμεσα στην πραγματικότητα και το πώς γίνεται η παραποίηση της πραγματικότητας, και πώς υπάρχουν και αυτές οι εκστρατείες, οι δυσφημιστικές εκστρατείες που τα αλλάζουν όλα. Υπάρχουν λοιπόν και βίντεο και παιχνίδια στα οποία μπορείς κάποιος να δει και πώς ακριβώς δουλεύει και αυτή η filter bubble, την αποκάλεσε, είναι η φούσκα του φίλτρου που υπάρχει μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Άρα λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι για να την επισκεφτεί κανείς αυτή την έκθεση. Something more. Yes, and maybe our last section mm-hmm. is also very much linked to what is happening in Ukraine today. Mm. So we shouldn't forget that we have an ongoing war. And this war didn't start with the invasion of Ukraine, but it started with carefully crafted disinformation campaigns. Mm-hmm. So we devote, of course, a lot of space to this conflict, mm-hmm. highlighting disinformation pieces mm-hmm. that helped Russian propaganda
in their attempts to take over Ukraine. Μάλιστα. Λοιπόν, επίσης μας είπε η Ιωάννα Ουρμπανέκ ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, σημαντικό κομμάτι στην έκθεση, το οποίο αφορά τον πόλεμο στην Ουκρανία, τον πόλεμο ο οποίος συνεχίζει να γίνεται. Να θυμίσουμε, ανοίγω την παρένθεση, ότι είναι από το 2022 αυτός ο πόλεμος που ξεκίνησε τέλη Φεβρουαρίου, να μην το ξεχνάμε αυτό, την κλείνω την παρένθεση. Και βεβαίως σκοπός είναι να αναδείξει η έκθεση ότι αυτός ο πόλεμος δεν ξεκίνησε με την επέμβαση της Ουκρανίας, όπως ακριβώς αφέθηκε να εννοηθεί από την πλευρά της ρωσικής προπαγάνδας, αλλά σκοπός είναι να φανούν τα πραγματικά στοιχεία τα οποία έφεραν και να αποκαλυφθεί αυτή η εκστρατεία παραπληροφόρησης η οποία έγινε από την πλευρά της ρωσικής προπαγάνδας. So, it's a really vivid exhibition, and also the museum, it's a vivid museum. Ρωτάω ότι τελικά το μουσείο είναι ένα πολύ ζωντανός οργανισμός και το ίδιο η έκθεση. And this will be our last question, unfortunately. And it's a vivid museum. What? Yes, it's very new. It has existed for less than 7 years. Mm-hmm. It's a very dynamic team, so we're developing a lot of new things. We've developed a lot of digital content. So if those visitors who cannot travel to Brussels, for example, can discover a lot of things online, also in Greek parts of it, because we work in 24 languages, but in for those offers where we manage. Mm-hmm. We cordially invite you to come to see the temporary exhibition in Teloglion, but also to come to Brussels and visit us there. Mm-hmm. Of course. Είναι πάρα πολύ ένα νέο μουσείο, εδώ και 7 χρόνια λειτουργεί. Να το θυμίσουμε αυτό, και αυτός είναι ο σκοπός. Είναι πολύ δυναμικό, έχει πολλά πράγματα μέσα να δει. Κάποιος είναι, μπορεί όμως να το επισκεφτεί και στο ίντερνετ. Είναι όλο ένα ψηφιοποιημένο υλικό, το οποίο μπορεί να το δει κάποιος τόσο στις online όσο και στο Τελόγλιο. Και βεβαίως μας καλούν όλους να πάμε και στο Τελόγλιο αλλά και στις Βρυξέλλες. Thank you very much. Do you want to add something less? Thank you very much for invitation. And today we have the opening at 6:00. Please come. And if not, the exhibition is available until 16 of June. Λοιπόν, μας ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι μαζί μας, που ήταν μαζί μας σήμερα το πρωί. Επίσης, πρόσθεσε ότι τα γένεια είναι σήμερα στις 6 ώρα στο Τελόγλιο, αλλά όσους δεν μπορέσουν να έρθουν σήμερα, θα παραμείνει η έκθεση μέχρι και τις 16 Ιουνίου, οπότε μας καλούν όλους να τους επισκεφθούμε ή εκεί ή τις Βρυξέλλες. Thank you very, very much for Thank being you so here. Much. Thank you very, very much. Thank you. Thank Have you. A very, very nice day here in Thessaloniki. We will.